περάει μέσα από τη διόργα του Σουέζ εδώ, από τα ανάμεσα από το Καρνάγιο και από το Μότσο, το μεγαλύτερο σκάφος το οποίο έχει έρθει στη Λευκάδα. Είναι 70 μέτρα μάκρος, είναι πρωτοφανές αυτό και κάνει το μεγάλο ατζάρδο να περάσει τη διόργα. Θα περάσει τη διόργα. Κάτσε πολύ και στάκια τώρα. Λοιπόν, θα περάσει τη διόργα. Μέσα είναι ο πρίγκιπας του Μπαχρέιν, ο οποίος επισκέφθηκε τη Λευκάδα, και επειδή του είπαμε ότι τα νερά εδώ είναι αβαθή, είναι δύσκολο να περάσει από τη διόργα. Είναι σάλτο μορτάλ αυτό που κάνει. Του είπα να μην περάσει, διότι ο φίλος μου Αντώνης ο Καρνάγιος αυτή τη στιγμή είναι πάνω να τον βοηθήσει. Είναι δύσκολο να περάσει αυτή τη διόργα, τρώνε τα λεφτά μια ζωή. Μια ζωή μαλάκες εδώ πέρα, έχουν μια τσάπα ψηκάβουνε, βγάλουν 2 κουταλιές και παίρνουν τα λεφτά. Λοιπόν, και η διόργα δεν ανοίγει ποτέ. Αντώνιο. Ο Αντώνιος είναι απάνω τώρα στο... Αντώνη! Περίμενε, άστονε. Αντών! Περίμενε να φωνάξεις, Αντώνη. Τραβάει. Αντώνιο! Πάρ' τον εκεί. Αντώνη! Βγάλει τους καλά, μην πας να ξεκινήσουμε. Ωραίο, καλό ταξίδι. Εγώ είπα ότι πληρονόμησες κάτω. Πούλησες το Καρνάγιο και πήρες αυτό. Λοιπόν, και μετά θα πάρεις τα κύλια μου. Λοιπόν, τέλος πάντων. Κοίτα να τους βγάλεις όξω, Αντώνη. Και παίρνουν εδώ. Λοιπόν, άμα ματαϊδείτε τέτοιο καράβι στη Λευκάδα, εμένα να με χέσει. Για να δούμε αν θα πέσει έξω. Έτσι και δεν ανοίξει η διόργα εδώ, δεν πρόκειται να δούμε τίποτα. Πάμε εδώ. Έλα πίσω ρε. Αούστρια. Komm zurück. Ας το πω εγώ. Πίσω. Πάρ' το ναι. Λοιπόν, προχώρα. Αντώνη, είναι αυστριακός εκεί ο Παπάροβης. Άστον όπως είναι. Όπως δεν κάνει την αριστεία με το ποδάρι, όχι το ποδάρι, λοιπόν το ποδάρι, πάτε το καρνάγια εκεί να πάνω, δεν τους μπερδεύει. Αν πάτε το καρνάγια για Όμηρο, δεν ξέρει κανένας, ίσως το κάνουν Όμηρο. Πολύ θα λέμε ότι ο καρνάγιας το πήραν Όμηρο. Έτσι για μαϊμού δεν έχει ματερί. Να, κόμματα να τραβάνε βίντεο. Κάτω στο πάτο. Αντώνη! Είναι η διόργα εδώ, πανίνει τρώνε τα λιτά μου. Πάτε, κοίτα τον Αντώνη που κάτω στα καρμάτια. Ξέρει τα νερά, ξέρει τα νερά. Επένδυσε ξεκόλλησε το άλλο αυτό. Τι νόμιζε τώρα. Θα μόρτει καμία ζαλάδα πέσω μέσα, Αντώνη, τελείωνε, να τελειώσει το βίντεο. Λοιπόν, ας το χαρά πρέπει, ο πρίγκιπας είναι μέσα, δεν βγήκε καθόλου όψο. Δεν βγήκε, τι να πει να έχει. Να ειδηθεί, αλλά ο άνθρωπος είναι καλός καπετάνιος αυτός. Πάμε. Καπετανέο. Ο Μπάμπης ο Βλάχος κυνηγάει τη βόλη. Κοίτα τι γίνεται. Κοίτα. Προσπαθούν να ειδούν μήπως κολλήσει το καράβι. Μα δεν είδες τον Μπάμπη που τρέχει, τον είδες τον Μπάμπη του Βλάχου που τρέχει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ο πρίγκιπας εγκαταλείφει τη Λευκάδα με τις καλύτερες εντυπώσεις, αφού γνώρισε εμένα και το Καρνάγιο. Εγώ νομίζω ότι πέρασε καλά στη Λευκάδα. Τέτοια πλοία θέλουμε να έρχονται εδώ στον τόπο μας. Να φάνε την αμόγλωσσα, να γίνουν να μπαστούν εδώ πέρα, να αρναράζουν τα κουραζιερόπλια και όχι σαν κόζα μούστρα πλένει η Ιουγκοσλάβια. Εμείς είμαι Ιουγκοσλάβοι και Σλοβαίνους εδώ πέρα. Να έρχονται αυτοί οι άνθρωποι. Αυτή η τζάπα κάθε χρόνο ήδη κάνουν 3 κουταλιές παίρνουν άμμο, παίρνουν τα λεφτά και φεύγουν. Δεν γίνεται εδώ, πρέπει να έρθει κοντήλιο. Να φάνε την αμμουδιά όλοι εδώ, να γίνει μπαστούνι. Λοιπόν, μέρα μπάρκαντας, καλό ταξίδι πρίγκιπα, πάμε πάνω. Πάνω. Crazy to go with this big boat. No, it's crazy. This boat is crazy. The captain is no good, is 60 meters. 6 meters. Άι, Μπάμπη, κόλλησε. Λοιπόν, εδώ πέρα How much? 3 μέτρα. Η αρχαιολογική υπηρεσία δεν αφήνει να γίνει ένα μπαστούν εκεί. Όλη η Ελλάδα πάσχει από την αρχαιολογική υπηρεσία. Δεν αφήνει να γίνει το μπαστούν εκεί πέρα, να είναι το κρουαζιερόπλια. Ο άνθρωπος κόλλησε.
Αν δεν το ξεκολλήσει τώρα. Even sailing boats. Sailing boat, yes, on this big boat is problem. Μου λέει ότι εγώ κόλλησα με το ιστιοφόρο, λέω, είπα αυτό. It's big problem, it's sailing. English, Deutsch, French. Ah, francés. Εσύ είναι Σαρκοζή. Comment vous appelez-vous ça va bien? Ah, Sarkozy, c'est très bien. Carla Bruni. Το Μούνι. Μπάμπη, πρέπει να κόλλησε μου φαίνεται. Κόλλησε, δεν πάει άλλο. Φοράει τώρα, φοράει. Έκασε. Ναι, καλά, δεν βλέπεις πίσω την περπέλα, δίνει. Μπάμπη, για πες εδώ τώρα, τι γίνεται, για κάνε μια περιγραφή εδώ στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, εκόλλησε μπροστά σε εκείνη την τζάπα που φέρανε να βγάλουν όλο αυτό το νησί, φέρανε και το κολοκύθι να βγάλει τον άμμο, να πάρει τα λεφτά. Αυτό το σκατό το παίρνει τα λεφτά και φεύγουνε. Κάνουνε 2 τσαπιές έτσι και παίρνουν 10 μέτρα κάθε χρόνο και βγάλουν 100 η θάλασσα τα λεφτά. Σε λίγο θα γίνουμε ένα με την Λοδροκανανία, δεν χρειάζεται γέφυρα, ξέρεις, Χρόνο δεν χρειάζεται γέφυρα, θα έχουμε γίνει ένα με την Λοδροκανανία. Δίνουν υπερπέλες από πίσω, δίνουν υπερπέλες, Δεν είναι περιμένω. δεν είναι όμως τώρα φεύγει, κοίτα. Θα φύγει αυτός, Μα εσύ μου λέει ο καλός. Εγώ εκόλλησα με το ιστιοπλοϊκό μου. Ποιος έβγαλε ομπρέλες εκεί, ποιος είχε ομπρέλες εκεί, Ποιος είχε, ποιος δορφωστό είναι, γιατί να μην. Έφυγε, σε κόλλησε. Ξεκόλλησε, τελείωσε, είναι μεγάλος καπετάνιος. Χάρη στον Αντώνιο Καρνάγια εξεκόλλησε, όπως έγινε και πέρσι με το άλλο το μεγάλο. Που κόλλησε αυτού που Αντώνης, κάτσε μέχρι το πρωί θα αρχίσει η παλήρια να ξεκολλήσει, να σκοθήμισε με το σκάφος, έτσι ξεκόλλησε και αυτό. Η εμπειρία του Αντώνη Καρνάγια είναι γεγονός. Ο Αντώνης ο Καρνάγιας μόλις ήρθε από την Κίνα, ο οποίος ήταν φιλοξενούμενος από το Μάνο το λιμενάρχη εκεί πέρα που είχε Σακάι, και μόλις το έμαθα του είπα εγώ πρέπει να εξεταθεί γιατί κάνει έλεγχο. Διότι θα γυρίσει κατά κύτταρνος, είπα εγώ. Από την Κίνα ή θα γυρίσει με ύκτερο ή με κύτταρνο πυρετό. Αλλά ο Αντώνης γύρισε καλά, ξεκόλλησε και το σκάφος και έτσι περάσαμε όλοι καλά και αυτοί καλύτερα. Και ο Εμμύρης αναχώρησε για άλλες χώρες. Γεια σας.